επιστολή προς τους απεργούς χωριβουργούς που εστάλει 16 Πέμπτου 2012. Συνάδελφοι, αδέλφια μας χαλιβουργοί, εμείς οι απεργοί της ανακύκλωσης Ηρακλείου της ΕΠΑΝΑ ΑΕ βρισκόμαστε από την 5η 29 Μαρτίου 2012 έξω από την πύλη του εργοστασίου. Απεργούμε γιατί δεν δεχόμαστε τις μειώσεις μισθών κατά 22% που επέβαλε η κυβέρνηση του μαύρου μετώπου και τις απολύσεις που επιβάλλει η εργοδοσία, χρησιμοποιώντας τους αντιεργατικούς νόμους. Εμείς δεν δεχόμαστε να δουλεύουμε μέσα στα σκουπίδια, στη βρώμα, τη δυσοσμία και τις αρρώστιες για 400 και 500 ευρώ. Δεν δεχόμαστε να καταδικαστούμε εμείς και οι οικογένειές μας, τα παιδιά μας, τη φτώχεια και την εξαθλίωση. Όταν μια χούφτα εργοδότες βγάζουν χρυσό από τα σκουπίδια και την τρότα μας. Τι και αν προσπάθησαν να μας δελεάσουν, να μας διασπάσουν, να μας τρομοκρατήσουν, όπως προσπάθησαν και σε εσάς. Εμείς έχουμε το σωματείο μας, την Ένωση Ιδιωτικών Υπαλλήλων Ηρακλείου και το ΠΑΜΕ, με τακτικές γενικές συνελεύσεις, τη σωματιακή μας επιτροπή που οργανώνει τον αγώνα μας. Όλοι οι εργάτες μαζί αποδείξαμε στην πράξη το σύνθημα προλετάριο όλων των χωρών. Ενωθείτε Έλληνες, Βούλγαροι, Πακιστανοί, Αφγανοί, Αφρικανοί, προχωράμε φασιστικά μέχρι τη νίκη μας. Γιατί αυτό που καταλάβαμε και κατάλαβαν και οι εργοδότες εδώ και 50 ημέρες επαργίας είναι πως χωρίς εμάς τρώνας δεν γυρνά. Μας λένε οι εργοδότες ότι οι μειώσεις του 22% είναι νόμιμες. Μας απειλούν με εξώδικα, με τρομοκρατία, να σταματήσουμε την απεργία και να γυρίσουμε στη δουλειά με σκυμμένο κεφάλι. Εμείς τους απαντάμε. Να πάνε αυτοί να δουλέψουν και να ζήσουμε με 500 ευρώ. Για μας νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Νόμος είναι η αξιοπρεπή ζωή για εμάς και τα παιδιά μας. Έτσι κι εμείς ακολουθήσαμε το παράδειγμά σας, τον ηρωικό αγώνα που δίνετε κι εσείς έξω από την πύλη της χαλιβουργίας. Ο αγώνας σας είναι και δικός μας αγώνας. Είσαστε η φλόγα που θα γίνει πυρκαγιά και θα κάψει όλους αυτούς που μας θέλουν σκλάβους στον 20ο αιώνα. Σας θέλουμε στους αγωνιστικούς μας χαιρετισμούς και είμαστε μαζί σας. Κρατάτε αδέρφια, είμαστε πολλοί. Γιατί για όλους εμάς νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη και ότι εμείς δεν ζούμε με 500 ευρώ. Όλη η Ελλάδα μια χαλιβουργία, όλη η Κρήτη μια ανακύκλωση.